Γεια σας! Μια από τις πιο συνηθισμένες αιτίες ελαττωματικού συστήματος κλιματισμού είναι η απώλεια ψυκτικού από το σύστημα. Η EasyClima έχει λανσάρει μια σειρά προϊόντων που θα σας επιτρέψει να λύσετε αυτό το πρόβλημα μόνοι σας. Σε αυτό το επεισόδιο, θα σας δείξουμε πώς να ξαναγεμίσετε ένα σύστημα κλιματισμού Arena 34YF σε ένα αυτοκίνητο με τα προϊόντα μας. Πρώτα απ' όλα βεβαιωθείτε ότι είστε ασφαλείς. Βήμα πρώτο. Βρείτε τη θύρα χαμηλής πίεσης. Είναι η μόνη θύρα στην οποία ταιριάζει ο σωλήνας μας και μοιάζει κάπως έτσι. Εάν έχετε πρόβλημα να βρείτε τη θύρα φόρτισης, ρίξτε μία ματιά στη διεύθυνση EasyClima.com Port Finder, εκεί θα βρείτε χρήσιμες πληροφορίες. Βήμα δεύτερο. Βάλτε μπροστά τον κινητήρα του αυτοκινήτου και ανοίξτε το κλιματιστικό. Βεβαιωθείτε ότι το AC είναι ρυθμισμένο στην ελάχιστη θερμοκρασία και στη μέγιστη ροή αέρα. Τώρα που βρήκατε τη θύρα φόρτισης και βάλατε μπροστά το αυτοκίνητο και το AC, μπορείτε να προχωρήσετε στο τρίτο βήμα. Προετοιμάστε το σετ. Ξεβιδώστε τη βαλβίδα. Βιδώστε το δοχείο με το παρασκεύασμά μας. Συνδέστε τον προσαρμογέα. Συνδέστε τον εύκαμπτο σωλήνα στη θύρα. Λύστε τη διάταξη ασφαλείας, πιέστε προς τα κάτω και αυτό είναι όλο. Μετακινήστε απαλά το ρίχος για να βεβαιωθείτε ότι έχει συνδεθεί με ασφάλεια. Βιδώστε τη βαλβίδα για να τρυπήσετε το δοχείο. Κρατήστε το σετ ανάποδα και στη συνέχεια ξεκινήστε τη φόρτιση ξεβιδώνοντας τη βαλβίδα. Το μανόμετρο μας δείχνει ανεπαρκή πίεση. Η συμπλήρωση του ψυκτικού μέσου θα πρέπει να λύσει το πρόβλημα. Εάν το μανόμετρο δείχνει υπερβολικά υψηλή πίεση, σταματήστε τη διαδικασία και επικοινωνήστε με έναν τεχνικό σέρβις. Δείτε πως τα προϊόντα EasyClima μπορούν να σας βοηθήσουν να αποκαταστήσετε την απόδοση του κλιματιστικού σας.